Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Μαΐστρου, προσιλωμένος και με αγάπη στην διατήρηση της λαϊκής παράδοσης και πολιτιστικής κληρονομιάς, αναβίωσε και φέτος το έθιμο του ταξίματος στον Άγιο Αθανάσιο. Το πρωί του Σαββάτου τελέστηκε θεία λειτουργία και αρτοκλασία στον ιερό ναό Αγίας Μαρίνας προς τιμή του Αγίου Αθανασίου. Ακολούθησε περιφορά της εικόνας του Αγίου από την Εκκλησία έως το Πολιτιστικό Κέντρο Μαΐστρου. Εκλυπαλούνται κράτσομεν εκ βάθους τύχης, Πάτερ Αθανάσιε, η κεσίε συρίσε, υπός εκπεριστάσεω, νόσοντε και κινδύνων, και πάσης άλλης λάβης εφθοράς, ως παρησίαν έχων προσκύριον. Χρόνια πολλά, ο Άγιος Αθανάσιος για ακόμη μία χρονιά να μας βοηθάει, να μας έχει γερούς, να αναβιώνουμε το έθιμο αυτό που αναβιώνουμε εδώ και πολλά χρόνια στον οικισμό της Μαΐστρου. Κύριε Αντιδήμαρχε, Άγιοι Πατέρες, κύριε Αντιδήμαρχε, σας καλωσορίζουμε και σήμερα εδώ στον οικισμό μας. Σε αυτό το έθιμο θα παρακαλούσα λίγο ησυχία, γίνεται λίγο ησυχία. Σε αυτό το έθιμο που φέραν οι παππούδες μας από την παλιά Μαΐστρο, και χρόνο με το χρόνο αναβιώνουμε εδώ με μια επιτροπή που βγαίνει μέσα από τον οικισμό και αναβιώνουμε το έθιμο αυτό. Κρατάμε τα ήθη, τα έθιμα της παραδόσης μας, γιατί είναι η ταυτότητα αυτού του οικισμού, είναι η ιστορία μας και είμαστε υποχρεωμένοι, όσο είμαστε γεροί και δυνατοί, να αναβιώνουμε το έθιμο αυτό. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Είναι νόμος για την ύπαρξη μιας κοινωνίας, είναι η κοινωνικοποίηση των μελών της, δηλαδή η αφομοίωση των πολιτιστικών στοιχείων, των εθίμων και των παραδόσεων. Έχουμε στο πέρας του χρόνου ανταπεξέλθει στις προκλήσεις που έχει δεχθεί και η χώρα και οι μικρές κοινωνίες. Ένα δέντρο για να μπορέσει να ανταπεξέλθει στο πέρασμα του χρόνου πρέπει να έχει βαθιές ρίζες. Έχουμε βαθιές ρίζες και αυτό το έχουμε αποδείξει και το αποδεικνύουμε κάθε χρόνο με την εφαρμογή και την τήρηση των εθίμων και των παραδόσεων. Το τάξιμο κουρμπάνι του Αγίου Αθανασίου στον οικισμό του Μαΐστρου αποτελεί δείγμα λαϊκής λατρευτικής εκδήλωσης με βαθιές ρίζες και παλαιότατες θρησκευτικές παραστάσεις. Οι κατοίκοι του Μαΐστρου από την Ένω της Ανατολικής Τράκης, σύμφωνα με τις μαρτυρίες των πιο ηλικιωμένων κατοίκων, τιμούσαν τον Αγίου Αθανάσιο με κουρμπάνι σε παρεκκλήση του Αγίου έξω από το χωριό τους. Οι εορταστικές εκδηλώσεις είχαν ξεκινήσει από το απόγευμα της Παρασκευής στο χώρο του Πολιτιστικού Συλλόγου Μαΐστρου, όπου παρευρέθησαν τοπικοί άρχοντες και φορείς. Αμέσως μετά τις ομιλίες ακολούθησε τρικούβερτο γλέντι μέχρι το βράδυ. Αυτό το έθιμο που θυμόμαστε μικροί να το κάνουν έξω μέσα στο κρύο, στο χιόνι, κάτω από αντίξωες καιρικές συνθήκες, και εμείς κρατάμε αυτά τα στοιχεία, γιατί αυτά είναι ο πολιτισμός μας, η ιστορία μας, η ταυτότητά μας. Όσο είμαστε γεροί, να ξέρουμε ότι θα συνεχίσουμε παρά τα όποια προβλήματα υπάρχουν και θα το κάνουμε. Γιατί το κάνουμε, γιατί έχουμε διάθεση και υποχρέωση απέναντι σε αυτούς τους ανθρώπους. Αυτό που έχω όμως φέτος να δηλώσω είναι ότι χαίρομαι όχι απλά που τα ήθη, τα έθιμα και οι παραδόσεις συνεχίζονται και ειδικά οι θρησκευτικές παραδόσεις, αλλά το γεγονός ότι έχουμε σήμερα τη συνέχεια. Οι νέοι είναι η συνέχεια. Εμείς οι μεγαλύτεροι πρέπει πραγματικά να εμπνέουμε αυτά τα παιδιά για να μπορέσουν και αυτά στη συνέχεια να εμπνεύσουν τους επόμενους. Αυτό είναι η συνέχεια. Και τα έθιμα ζουν όταν εμείς όχι απλά τα διατηρούμε, αλλά τα τιμούμε και τα σεβόμαστε. Θέλουμε να συγχαρούμε όχι μόνο τα νέα τα παιδιά τα οποία αναλάβανε δράση και αυτό δείχνει
συμμετοχή, πολυφωνία, δείχνει τη συνέχεια της επόμενης ημέρας. Θέλουμε να συγχαρούμε και να ευχαριστήσουμε και όλους εσάς που σήμερα είστε εδώ πέρα. Να σας πούμε χρόνια πολλά για την αυριανή γιορτή του Αγίου Αθανασίου που έχει ιδιαίτερη σημασία για όλους εσάς αλλά και για μας. Θέλουμε να τονίσουμε ξανά και ξανά ότι η πόρτα του Δήμου, η πόρτα του Δημαρχείου είναι πάντα ανοιχτή για όλους σας. Να συζητήσουμε, να λύσουμε ζητήματα, να τα αξιολογήσουμε.